μηνύματα που έχω έρθει, το κάνω αυτό το βίντεο με πάρα πολύ αγάπη και οπωσδήποτε θέλω να έρθετε σε αυτό το μαγικό, θεϊκό, παραμυθένιο χωριό της Λίμνου. Το μοναδικό που υπάρχει. Είναι ένα χωριό το οποίο δημιουργήθηκε από το μηδέν. Μετά την καταστροφή του 1968 το παλιό παιδινό καταστράφηκε. Και τι έγινε? Δύο υπέροχες τυπούλες, ο Κώστας και η Λούντα, ήρθαν εδώ και του δώσανε ζωή, το ξαναγεννήσανε, το φτιάξανε με πάρα πολύ αγάπη και εδώ στο χωριό της Πλατείας έχει φτιάξει η Λούντα ένα φανταστικό χώρο. Ελάτε να σας δείξω ομορφιές, και να σας γνωρίσω μια υπέροχη ψυχή, μια καλλιτέχνηδα που και τι δεν κάνουν τα χρυσά της τα χεράκια, η Λούντα μου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το... Πες μας Λούντα για σένα, πες μας λίγο τι Πρώτα να σου πω χρόνια πολλά για μεταύριο και στα γενέθλιά σου, έτσι, και στη γιορτούλα σου. Ευχαριστώ. Πολύ είστε καταπληκτικοί. Λοιπόν, ευχαριστώ που ήρθες στο μαγαζάκι μου. Αυτό είναι δικό μου όλα, δουλειά μου, πώς λένε, με πολύ αγάπη κάνω, με καλή ενέργεια. Και εύχομαι σε όλο το κόσμο. Εδώ να σε βλέπουνε, να σε βλέπει ο κόσμος εδώ. Ντρέπεται λίγο ντρέπεται. Αγαπάω όλο το κόσμο, πραγματικά, και εύχομαι ότι καλύτερο για όλους. Αυτό. Είσαι μεγάλη ψυχή. Λοιπόν, είναι οι πινακές μου που κάνω με πολύ αγάπη και πολύ έντονα χρώματα, γιατί έτσι με εκφράζει. Εδώ, δείξε λίγο το υπέροχο εδώ ατελιέ που είναι στο παλιό παιδινό και έχει πίνακες, δέστε χρώματα, δέστε υπέροχα χρώματα, λαμπερά χρώματα, χαρούμενα χρώματα. Γιατί έχετε τη ψυχή χαρούμενη και τα χρώματα τι έχουμε πει. Και κοκλίτσες μου, έντονα όλα. Και πώς λένε, και τσαντούλες. Δείξε και κάποιες δουλειές είναι του εγγονού μου, το Δεμιανό, το 15 χρονών. Αυτό είναι, ας πούμε, αυτό είναι το, όπως λέει, το εγγονού μου, αυτά τα χρωματιστά, το ίτσο. Και τσαντούλες που ζωγραφίζει. Τι λες τώρα, δέστε τι ωραία τσάντα, δέστε εδώ τσαντούλες. Αρτίστας. Δέστε τι υπέροχες τσάντες. Αχ, Λούντα μου, τέλεια. Κοίτα. Τι ωραία! Και τα κουκλάκια μας. Τα κουκλάκια, παιδιά, όλα χειροποίητα με τα χέρια. Κοιτάξτε τι ομορφιά, κοιτάξτε τι φτιάχνει εδώ το κορίτσι μου το όμορφιο. Δηλαδή, ελάτε στο παλιό παιδινό στη Λίμνο. Δεν θα βρείτε τέτοιο χωριό πουθενά στην Ελλάδα. Είναι παροδιοσιακό, χτισμένο, παραμυθένιο, χρωματιστό. Είναι ένα από τα νούμερο 1 αξιοθέατα της Λίμνου. Ελάτε οπωσδήποτε. Έτσι, έχεις δίκιο, 100%. Δεν έχω δίκιο. Φυσικά. Λοιπόν, φιλάκια πολλά από τη Λίμνο, φιλάκια πολλά με πολύ αγάπη. Περνάμε πολύ καλά εδώ και σας ευχόμαστε το ίδιο. Καλό καλοκαίρι. Φιλάκια. Και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Η Λούντα μπορεί να στείλει σε όλο τον κόσμο τα υπέροχα αυτά δημιουργήματά της με ταχυδρομείο, με courier. Οπότε μπορείτε να παραγγείλετε. Κοιτάξτε εδώ φανταστικό πίνακα. Κοιτάξτε ένα θεϊκό πίνακα με φλαμίγκο. Κοιτάξτε εδώ τη Σπανιόλα. Εδώ επίσης μου αρέσει πάρα πολύ αυτός εδώ ο πίνακας. Με τους χαρταετούς που πετάνε και οι άνθρωποι. Δεν είναι πολύ ονειρικό και ωραίο. Οπότε μπορείτε να παραγγείλετε ό,τι θέλετε και να σας τα στείλει. Έτσι δεν είναι, Λούντα μου? Βεβαίως. Με μεγάλη μας χαρά και αγάπη. Φιλάκια!